Μείνετε σε αυτό το βίντεο γιατί σήμερα θα σας δείξω πώς να φτιάξετε αυτό το απολαυστικό σοκολατένιο γλυκάκι στο ποτήρι χωρίς ζάχαρη. Το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε είναι να μουλιάσουμε 170 γραμμάρια κάσιους και 200 γραμμάρια χουρμάδες. Είναι περίπου 10 χουρμάδες. Για εσάς που δεν έχετε ζυγαριά στο σπίτι, τα κάσιος είναι μία κούπα και θα τα αφήσουμε 10 λεπτά. Ωραία, έχουν μουλιάσει οι χουρμάδες. Πάμε να τους ξεφλουδίσουμε και να βγάλουμε και τα κουκούτσια. Κοιτάξτε τι ωραία που ξεφλουδίζουν, πόσο εύκολα. Και θα τα ρίξω απευθείας στον πολυκόφτη. Και το τελευταίο χουρμά. Θα ρίξω μισό λίτρο ρόφημα καρπός αμύγδαλο χωρίς ζάχαρη όλυμπος ή 2 κούπες. Θα ρίξω τα κάσιους. 3 κουταλιές της σούπας κακάο ή 40 γραμμάρια. Και τέλος μία βανιλίνη. Και θα χτυπήσουμε πάρα πολύ καλά να γίνει μία κρέμα. Και είμαστε έτοιμοι. Για να δούμε και τι κάναμε. Κοιτάξτε. Εκπληκτική σοκολατένια μους χωρίς ζάχαρη. Και τόσο γρήγορα και απλά πάμε να στήσουμε το γλυκό μας. Θα απλώσω 5 ποτηράκια. Συνεχίζω βάζοντας 3 κουταλιές σούπας γκρανόλα χωρίς ζάχαρη με κομμάτια κουβερτούρας σε κάθε ποτηράκι. Συνεχίζω με την πεντανόστιμη μους χωρίς ζάχαρη. Δείτε τι υφή έχει, έτσι. Και αν σκεφτείτε ότι δεν έχει και ζάχαρη, είναι πεντανόστιμη, θα τη φάνε τα παιδάκια σας και θα σας ζητάνε συνέχεια να φτιάχνετε. Θέλω να μου γράψετε κάτω στα σχόλια εάν θέλετε να σας φτιάξω και άλλα γλυκάκια χωρίς ζάχαρη. Και φυσικά ό,τι περισσεύει το τρώμε. Και τέλος, προαιρετικά μπορείτε να τρίψετε λίγο κουβερτούρα χωρίς ζάχαρη. Μπορείτε να βάλετε και ένα ξηρό καρπό της αρεσκίας σας. Τα γλυκάκια είναι έτοιμα να τα απολαύσουμε. Μπορούμε να τα συντηρήσουμε στο ψυγείο για 5 με 6 μέρες. Και φυσικά, όπως πάντα, η ώρα της δοκιμής. Σε σκάει το γκρανόλα στο στόμα μαζί με τα φρούτα και τα κομμάτια κουβερτούρας. Η μους είναι εκπληκτική, είναι βελούδινη και πάνω απ' όλα είναι χωρίς ζάχαρη. Τα παιδιά σας θα το λατρέψουν. Άλλη μια συνταγή, φίλοι μου, έχει τελειώσει και όπως πάντα να κάνετε ένα like και μια κοινοποίηση γιατί έτσι με βοηθάτε να συνεχίσω να σας δίνω τόσο όμορφες συνταγές. Μέχρι το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά. Γεια σας.